Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Θέλω να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει. Δεν μπορεί να είναι ακριβώς η δική σας ιστορία. Παρόλο που μου το γράφετε και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όμως δεν μπορείτε να βασιστείτε και στο εκάστοτε αποτέλεσμα ενός γενικού ανοίγματος. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ένα καρμικό γεγονός σε φέρνει κοντά στη δικαίωση. Και η αλήθεια είναι ότι όλοι μας λίγο πολύ κάπου έχουμε αδικηθεί και κάπου έχουμε αδικήσει, για να τα λέμε έτσι όπως είναι. Και φυσικά όλοι περιμένουμε αυτή τη δικαίωση. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα γίνει, αν θα γίνει και πώς θα γίνει. Ξεκινάμε. Επιλέγετε λευκή πεταλούδα, ροζ πεταλούδα, χρυσή πεταλούδα. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε την πρώτη μας εδώ, την υπέροχη λευκή πεταλούδα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Για πάμε να δούμε τι θα δούμε. Ξεκινώντας με μεγάλη αρκάνα. Κρεμασμένος. Ίσως λοιπόν να βρεθείτε μπροστά ή να είστε ήδη μπροστά σε μία δύσκολη απόφαση, σε έναν διχασμό, σε ένα τεράστιο δίλημμα. Να θέλετε δηλαδή να κάνετε κάτι και να βλέπετε ότι για να κάνετε αυτό το κάτι πρέπει κάτι να αφήσετε πίσω σας και αυτό βεβαίως μπορεί να σας δημιουργεί συναισθήματα ενοχής ή αβεβαιότητας ή αγωνίας ή οτιδήποτε άλλο. Η κάρτα βεβαίως λέει πολύ ξεκάθαρα ότι προκειμένου να πετύχεις κάτι το οποίο επιθυμείς θα πρέπει να αφήσεις κάτι πίσω σου. Και αυτό μπορεί να μην είναι απτό, χειροπιαστό δηλαδή, αλλά μπορεί να έχει να κάνει με τον τρόπο που βλέπετε και που αξιολογείτε τα πράγματα και τις καταστάσεις. Αν κάτι δεν λειτουργεί προς όφελός σας, δεν έχει κανένα νόημα να το επαναλαμβάνετε, περιμένοντας ότι θα δείτε διαφορετικά αποτελέσματα. Αυτό δεν γίνεται, είναι νόμος. Όταν κάνουμε το ίδιο πράγμα, την ίδια αντίδραση θα έχουμε πάντα. Το ίδιο αποτέλεσμα θα έχουμε πάντα. Οπότε, εδώ
χρειάζεται η δική σας προσωπική απόφαση, η δική σας επιλογή. Εσείς έχετε την ευθύνη της ζωής σας, θα τα ζυγίσετε όλα, θα πάρετε το χρόνο σας, είναι απαραίτητο και εύχομαι να πάρετε τη σωστή απόφαση για εσάς. Εννέα πεντάκτηνα. Κάρτα βάσης, δική σας καρτούλα. Πάρα πολύ ωραία κάρτα είναι αυτή βέβαια, να ξέρετε, αναφορικά φυσικά με τα οικονομικά και τα επαγγελματικά. Γιατί αναφορικά με τις σχέσεις δεν είναι και τόσο θετική κάρτα, με την έννοια του ότι δεν είναι αρνητική, αλλά δηλώνει, επειδή συνδέεται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας, δηλώνει και την μοναχικότητα κατ' επιλογήν. Τον κατ' επιλογήν εργένη ή εργένησα. Αλλά όπως σας είπα είναι μια εξαιρετικά θετική κάρτα αναφορικά με τα οικονομικά, με τα επαγγελματικά, με το φροντίζω τον εαυτό μου, αγαπάω τον εαυτό μου, του παρέχω απολαύσεις στο βαθμό που μπορώ και όλα καλά. Δείχνει πάντοτε η κάρτα έναν άνθρωπο που είναι αυτόνομος, είναι αυτάρκης και εσωστρεφής όμως. Για να δούμε, η δεύτερη καρτούλα σας εδώ είναι ο ακόλουθος πεντάκτηνο. Ο ακόλουθος πεντάκτηνο αναφέρεται σε καινούρια ξεκινήματα. Εάν λοιπόν θέλετε να ξεκινήσετε κάτι επαγγελματικό, θα πρέπει να πάτε πολύ αργά και σταθερά, όπως ακριβώς είναι τα πεντάκτηνα, αφενός, και αφετέρου να αποκτήσετε όλες τις απαραίτητες γνώσεις. Τίποτα δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε εάν δεν έχουμε τις απαραίτητες γνώσεις. Και 5 κούπα. Μάλιστα. Λοιπόν, το 5 κούπα είναι μία κάρτα η οποία αναφέρεται σε απώλεια. Και επειδή είναι κούπα, σίγουρα αναφέρεται σε αισθηματική, συναισθηματική απώλεια. Ίσως βιώνετε έναν χωρισμό και είναι πολύ πιθανό να θέλετε να δικαιωθείτε για αυτόν τον χωρισμό. Αρκετές φορές όμως τα πεντάρια στην ταρό, επειδή δεν είναι και οι πιο εύκολες κάρτες, μπορεί να δείχνουν άγχος, σύγχυση, αβεβαιότητα, καθώς επίσης μπορεί να δείχνουν τη στιγμή που κάποιος άνθρωπος νιώθει ότι κάποιος θα του τραβήξει το χαλί κάτω από τα πόδια και θα γκρεμιστεί. Πολύ έντονο στρες δηλαδή. Κάτι από όλα αυτά. Μάλιστα. Για να συνεχίσουμε παρακάτω, να δούμε τι θα δούμε άλλο. Εφτά πεντάκτηνα. Σίγουρα κάτι περιμένετε και σίγουρα περιμένετε δικαίωση. Εύχομαι και ελπίζω να δούμε ότι θα έρθει αυτή η δικαίωση την οποία επιθυμείτε. Εγκράτεια, υπομονή, πολύ προσεκτικές κινήσεις, προσεκτικές αντιδράσεις. Είναι γενικότερα μία μετριοπαθής κάρτα. Σελήνη, μάλιστα. Λοιπόν, τώρα, να σας πω ότι βλέπω τη δικαίωση, δεν τη βλέπω. Ίσως δεν είναι ακόμα έτσι η κατάλληλη στιγμή. Ίσως ακόμα κάποιες καταστάσεις να είναι ρευστές. Γιατί και αυτά συμβαίνουν. Έπειτα το στίγμα
το κυρίαρχο μας το έχει δώσει ο κρεμασμένος έτσι κι αλλιώς. Γιατί ο κρεμασμένος πάντοτε θέλει το χρόνο του. Δεν κινείται σε γρήγορους ρυθμούς, γιατί ακριβώς έχει να πάρει μια πάρα πολύ σημαντική απόφαση ζωής. Από ζώδια έχουμε το ζώδιο του τοξότη και το ζώδιο των ιχθύων. Με τη σελήνη εδώ, που πολλές φορές είναι μια προειδοποιητική κάρτα, θα πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί, προσεκτικές, ποιον εμπιστεύεστε, τι πιστεύετε, γιατί η εξαπάτηση είναι πάρα πολύ συχνή όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα. Καθώς επίσης θα πρέπει να εμπιστεύεστε το ένστικτό σας στο 100%. Και όχι μόνο το ένστικτό σας, οποιαδήποτε έτσι ψυχικά χαρίσματα διαθέτετε. Όλοι διαθέτουμε πάρα πολλά ψυχικά χαρίσματα. Το θέμα είναι ότι ποτέ κανένας δεν μας έμαθε να τα καλλιεργούμε και φυσικά αυτό έχει ως αποτέλεσμα να μην τα χρησιμοποιούμε και ποτέ. Εδώ λοιπόν ακούτε τυφλά το ένστικτό σας, τη διαίσθησή σας, τα όνειρά σας. Προσπαθήστε να συγκρατήσετε το συναίσθημα από κάποιο όνειρο, γιατί αυτό είναι το πιο σημαντικό μήνυμα. 9 μπαστούνι. Το 9 μπαστούνι είναι μια κάρτα που αναφέρεται σε κόπωση, σε εξάντληση, στη στιγμή εκείνη που κάποιος θέλει όλα να τα παρατήσει, γιατί δεν αντέχει άλλο. Έχει φτάσει στα όρια του. Δεν τα παρατάει όμως, γιατί έχουμε μπαστούνια. Τα μπαστούνια πάντοτε είναι κάρτες δράσης, οπότε σίγουρα δεν τα παρατάτε. Παρόλα αυτά, προφανώς χρειάζεται να πάρετε μία ανάσα ή και περισσότερες. Το βλέπω πάρα πολύ εδώ, δηλαδή υπάρχει σύγκρουση, παιδιά, στο άνοιγμά σας. Αφενός μου φαίνεται ότι τα οικονομικά σας είναι μια χαρά και από την άλλη θεωρώ ότι όλη η δικαίωση που θέλετε και όλη η δυσκολία, η εξάντληση, η στεναχώρια, το άγχος κλπ. Έχουν να κάνουν με μια ερωτική υπόθεση. Αυτοκράτορας. Εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να είστε εσείς εδώ. Έχουμε και το ζώδιο του κρύου στην παρέα μας. Ο αυτοκράτορας έχει πάντοτε πολύ μεγάλη δύναμη, εσωτερική και εξωτερική, και έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση επίσης. Έχει τάξη στη ζωή του, βάζει μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Η κάρτα μπορεί να αναφέρεται σε εσάς, σε κάποιον άνθρωπο που υπάρχει ή θα μπει στη ζωή σας, παραδείγματος χάρη τον πατέρα σας, είναι και το αρχέτυπο του πατέρα. Ένας προϊστάμενος στην εργασία σας ή ένας σύντροφος ο οποίος είναι πιθανότατα μεγαλύτερης ηλικίας και έχει τέτοια χαρακτηριστικά. Το θέμα λοιπόν εδώ είναι ότι σίγουρα θέλουμε μία διευκρίνηση για να δούμε τι θα γίνει. Πάντως, να ξέρετε ότι ο αυτοκράτορας πάντοτε σημαίνει μία μεγάλη επιτυχία. Τώρα, αν θελήσουν οι καρτούλες να μας πουν κιόλας σε ποιον τομέα, θα είμαστε πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, εάν είναι, παιδιά, κάτι επαγγελματικό, είναι καταπληκτικά όλα, να ξέρετε. Οι ενέργειες είναι πάρα πολύ θετικές, γιατί εδώ έχουμε είναι το 7 μπαστούνι, είναι μία κάρτα πολύ μεγάλης δημιουργικότητας. Μπορεί να αναφέρεται ακόμα και σε εργασία στο εξωτερικό, μπορεί να σας γίνει μία πρόταση, μπορεί εσείς να έχετε κάνει μία αίτηση και να γίνει αποδεκτή. Αναφέρεται σε ταξίδια. Τώρα, αν έχει να κάνει με τα αισθηματικά, τα τριάρια στην ταρό συνήθως υπονοούν και την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Και να ξέρετε ότι σε γενικές
γραμμές δεν είναι μία θετική κάρτα για τα ερωτικά. Γιατί ακόμα κι αν δεν δηλώνει, δεν υπάρχει τρίτο πρόσωπο, μπορεί να αναφέρεται σε έναν άνθρωπο που θέλει να είναι μόνος του, ας πούμε, δηλαδή κάνει σχέσεις αλλά δεν δεσμεύεται μέσα στις σχέσεις, έτσι. Είναι λίγο τρελίτσα η φάση του και η φάση της βέβαια. Και είναι η κάρτα των ανοιχτών σχέσεων και είμαστε μαζί αλλά κοιτάω και γύρω γύρω μήπως βρω και κάτι καλύτερο. Έχει όλες αυτές τις ενέργειες. Νομίζω ότι η ζωή σας ούτως ή άλλως βρίσκεται σε μια σε ένα μεταβατικό στάδιο, κάτι που το δηλώνει πάρα πολύ έντονα και το 9 πεντάκτηνο, μπαστούνι να ξέρετε. Οπότε είστε ακόμα σε μία φάση τέτοια. Πρέπει να έχετε υπομονή, το ξέρω είναι πάρα πολύ δύσκολο, το ξέρω, αλλά δεν γίνεται και διαφορετικά, έτσι. Ανοίγετε μπροστά σας κάτι πολύ πολύ καλύτερο, να τα ορίστε. Σας τα λέω, δεν με πιστεύετε, να, εδώ, η δύναμη, η δύναμη. Έχετε πολύ δυνατές κάρτες, έχουμε και το ζώδιο του Λέοντα εδώ, το ζώδιο του Λέοντα, το ζώδιο του Κρυού, το ζώδιο των Ιχθύων και το ζώδιο του Τοξότη. Παιδιά, ανοίξαμε και τα 3 ζώδια της φωτιάς, Τη συμπληρώσαμε την τριάδα, άρα έχουμε έναν μεγάλο δυναμισμό, έχουμε ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, έχουμε πάθος, η δύναμη είναι μέσα σας. Μην το ξεχνάτε, μην απελπίζεστε, μην στεναχωριέστε. Εγώ πιστεύω ότι στα επαγγελματικά σας έρχεται μία τόσο μεγάλη θετική ανατροπή που θα σας δικαιώσει για τα πάντα. Και ξέρετε, μετά αυτά τα ερωτικά θα σας φαίνονται και απολύτως ασήμαντα. Οπότε εγώ πρωτίστως βλέπω ότι θα δικαιωθείτε στο εργασιακό κομμάτι και για τα υπόλοιπα το βλέπουμε μία επόμενη φορά. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιο είναι αυτό το καρμικό γεγονός που θα σε φέρει κοντά στη δικαίωση. Εύχομαι πρώτα και πάνω απ' όλα να είστε όλες και όλοι καλά. Και τώρα θα πάμε να δούμε. Πύργος. Όσο και αν φαίνεται περίεργο, γιατί ο πύργος είναι μία από τις, ας τις ονομάσουμε, δύσκολες κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό, αναφέρεται σε γεγονότα που είναι βία, ξαφνικά δηλαδή, και μας κάνουν να χάσουμε τη γη κάτω από τα πόδια μας. Όμως, ουδέν κακό αμυγές καλού. Δηλαδή, ναι μεν μπορεί οι κεραυνοί να χτυπήσουν τον πύργο και να τον γκρεμίσουν, από την άλλη όμως θα αποκαλύψουν αλήθειες. Καθώς επίσης το πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι ο πύργος γκρεμίζεται μόνο όταν δεν έχει γερά θεμέλια. Αναφέρεται λοιπόν σε καταστάσεις και γεγονότα που πραγματικά τα γνωρίζετε, αλλά τα αφήνετε στην άκρη. Δεν θέλετε να μπείτε στη διαδικασία να τα λύσετε, για τον όποιο λόγο έχει ο καθένας σας. Κάποιες φορές ο πύργος είναι μία προειδοποιητική κάρτα. Δηλαδή, σας λέει πρόσεξε, διόρθωσε τα κακό κείμενα. Αν παραδείγματος χάριν τώρα, είσαι σε μία σχέση η οποία δεν λειτουργεί ή καταπιέζεσαι ή δεν περνάς καλά εν πάση περιπτώσει, φρόντισε να δεις τι θα κάνεις γι' αυτό. Μην το αφήνεις να γίνεται βουνό, γιατί το ίδιο αποτέλεσμα θα υπάρχει πάντα, θα γκρεμιστεί αυτό το βουνό. Και ακριβώς λοιπόν αυτός είναι ένας πολύ σημαντικός
παράγοντας γενικότερα στη ζωή μας. Ότι αναβάλουμε να λύνουμε τα θέματά μας. Τα όποια θέματά μας. Σε οποιαδήποτε σχέση μας. Είτε είναι εργασιακή, είτε είναι ερωτική, είτε είναι οικογενειακή, ό,τι και αν είναι. Γι' αυτό λοιπόν, όσες και όσοι ζείτε τέτοιες καταστάσεις, αν και εφόσον το επιθυμείτε βέβαια, έτσι, προσπαθήστε μήπως καταφέρετε και τις λύσετε και τις διορθώσετε. Υπάρχει λοιπόν ακόμα χρόνος, τουλάχιστον αυτό πιστεύω, σε όσους και μάλλον για όσους και για όσες δεν έχετε βιώσει κάτι τέτοιο. Όσες το έχετε βιώσει, οκ, το καταλαβαίνω, το ξέρω, είναι κάτι δύσκολο, αλλά είπαμε, η αλήθεια είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί μετά μπορούμε να χτίσουμε στέρεα πάνω στην αλήθεια. Στο ψέμα και στο σαθρό δεν μπορούμε να χτίσουμε κάτι στέρεο. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία καρτούλα εδώ. Άσος μπαστούνι, δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης. Λοιπόν, τώρα δεν ξέρω αν όντως ετοιμάζεστε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα και πολύ καλά θα κάνετε και πάρα πολύ ωραία δένει με τον πύργο. Με ποια έννοια? Κάτι τελειώνει, κάτι αρχίζει. Άλλωστε δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι η επόμενη κάρτα στη Μεγάλη Αρκάνα είναι το αστέρι. Το αστέρι που έρχεται να φέρει το φως ξανά και την ελπίδα. Εδώ έχουμε ακόμα πιο δυνατές ενέργειες γιατί έχουμε τον άσο μπαστούνι, άρα η κατάσταση παίρνει φωτιά, είναι ένας πάρα πολύ δυναμικός άσος, είναι ο άσος της δημιουργικότητας, αυτό ζητάει, αυτό φωνάζει, θέλω να δημιουργήσω. Είναι κάρτα βάσης, άρα θεωρώ ότι είναι κάτι που το γνωρίζετε. Από την άλλη βέβαια έχει συνδεθεί πάρα πολύ και με το ερωτικό κομμάτι, άρα μπορεί να δηλώνει και το πολύ έντονο πάθος σας για κάποιον άνθρωπο. Ήλιος, η δεύτερη καρτούλα, καταπληκτική κάρτα. Ο ήλιος πάντοτε για μένα είναι η καλύτερη κάρτα που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Είναι η κάρτα της ευτυχίας και της επιτυχίας. Ακόμα και όταν όλα μπορεί να μοιάζουν ότι είναι πραγματικά γκρεμισμένα. Και μου αρέσει πάρα πολύ η ροή που έχει το άνοιγμά σας. Γιατί ξεκινήσαμε από έναν πύργο και έχουμε φτάσει στον ήλιο, παιδιά. Αυτό δηλώνει, θέλω να το θυμάστε αυτό που θα πω τώρα για τον ήλιο. Ο ήλιος είναι η κάρτα που έχει διάρκεια έναν ολόκληρο χρόνο. Ό,τι λοιπόν και αν μπορεί να συμβαίνει στη ζωή σας αυτή τη στιγμή, να ξέρετε ότι από σήμερα ή από τη στιγμή που βλέπετε το βίντεο, γιατί είναι άχρονο έτσι κι αλλιώς, και για έναν ολόκληρο χρόνο, κάποια στιγμή που δεν μας προσδιορίζεται εδώ, θα έχετε μία πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Τώρα, σε ποιον τομέα θα είναι? Επαγγελματική θα είναι? Θα αφορά τα αισθηματικά σας? Θα γίνετε μανούλες όσες το επιθυμείτε? Κάποιο θέμα υγείας θα εξελιχθεί πάρα πολύ θετικά? Ό,τι κι αν είναι, με το καλό να ορίσει στη ζωή σας. Δέκα σπαθί. Εδώ βέβαια με το 10 σπαθί είναι εμφανές ότι έχετε πονέσει πάρα πολύ και πιθανότατα να είστε ακριβώς σε αυτή τη φάση, αυτή τη στιγμή του πολύ μεγάλου πόνου.
της πίκρας, της απογοήτευσης, της προδοσίας και μάλιστα από κάποιον άνθρωπο τον οποίο προφανώς έχετε αγαπήσει, τον έχετε εμπιστευτεί και πιθανότατα θεωρήσατε ότι θα είναι και ο άνθρωπος της ζωής σας. Δεν εξελίχθηκαν έτσι τα πράγματα και εσείς πονάτε πάρα πολύ, υποφέρετε, τα καλά νέα είναι ότι είναι δεκάρι, ο κύκλος του πόνου θα κλείσει, γιατί από εδώ δεν έχει πιο κάτω, από εδώ έχει μόνο πάνω, έτσι. Ξαναπατώ στα πόδια μου γερά γερά και σηκώνομαι πάνω, πιο δυνατή, πιο δυνατός, πιο όριμη, πιο όριμος και πιο σοφή. Σοφός. Λοιπόν, οκ, για να δούμε. Μα αφού σας το είπα εγώ, δεν σας το είπα. Ο τρελός παρακαλώ είναι εδώ. Κάνει την παρουσία του έτσι πολύ πολύ αισθητή, δυναμικά. Ετοιμαστείτε παιδιά για καινούρια πράγματα. Ετοιμαστείτε. Λοιπόν, για να δούμε. Η επόμενη κάρτα πάλι μεγάλη αρκάνα είναι η εγκράτεια. Και η επόμενη είναι ο ήλιος. Εντάξει παιδιά, δεν υπάρχει αυτό. 2 φορές ο ήλιος σε ένα άνοιγμα. Όχι απλά θα δικαιωθείτε, σε ό,τι κι αν είναι αυτό, δεν ξέρω τι μπορεί να είναι για τον καθέναν σας, ό,τι κι αν είναι. Όχι, το επαναλαμβάνω, όχι απλά θα δικαιωθείτε, θα θριαμβεύσετε. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σπάνιο να ανοίξουμε τον ήλιο 2 φορές σε ένα άνοιγμα. Μα πάρα πολύ σπάνιο. Ο ήλιος, όπως σας είπα, είναι η κάρτα της επιτυχίας. Ακόμα και όταν εμείς μπορεί να είμαστε σε μια πάρα πολύ δύσκολη φάση της ζωής μας, απογοητευμένοι, πικραμένοι, στα πατώματα, έρχεται ο ήλιος και λέει θα ξαναεμφανιστώ στη ζωή σου, θα σε ζεστάνω, θα σε φωτίσω. Να έχετε πάρα πολύ, να δίνετε πολύ μεγάλη προσοχή αν τυχόν σας έρχονται κάποιες ιδέες. Γιατί ο ήλιος, η φώτιση, είναι και με τη μεταφυσική έννοια. Ότι μπορεί δηλαδή να σας έρθει κάτι, μια ιδέα, κάτι πολύ σημαντικό, που θα σας εκτοξεύσει πάρα πολύ ψηλά. Εξαιρετικά έχει εξελιχθεί το άνοιγμά σας και φυσικά, όχι, όπως σας το είπα και πριν, όχι απλά θα δικαιωθείτε, αλλά θα θριαμβεύσετε. Και επιτέλους έρχεται η στιγμή που θα πολεμήσετε ή θα σταθείτε αντιμέτωποι σε κάθε σας φόβο. Αυτό κι αν είναι δύναμη, τεράστια δύναμη. Και να σας πω και κάτι άλλο. Ακόμα κι αν δεν καταφέρετε να σταθείτε απέναντι στους φόβους σας, καθόλου να μην σας στεναχωρεί. Πάρτε τους αγκαλιά και προχωρήστε παρακάτω. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Η επιτυχία είναι δική σας. Μία κάρτα που φέρνει ο ήλιος, προαγωγή, καλή υγεία, καλή ανάρρωση, γέννηση παιδιού, πλούτο, τα πάντα. Ό,τι θετικό μπορείτε να φανταστείτε, το φέρνει ο ήλιος στη ζωή σας. Και με το καλό να ορίσει και το έχουμε και εις διπλούν, οπότε πάρτε το ως δεδομένο ότι η δικαίωση θα έρθει στη ζωή σας. Με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο δεν τη γλιτώνετε τη δικαίωση εσείς.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποιο είναι αυτό το καρμικό γεγονός που θα σε φέρει κοντά στη δικαίωση. Μάλιστα. Οκ, έπιασα 2 κάρτες, μια χαρά. Λοιπόν, εσύ είσαι εντάξει. Τι να σας πω, και με αυτές τις 2 κάρτες να μείνουμε. Είμαστε κομπλέ, δηλαδή εντάξει, απαντούν 100%. Στο σημερινό μας θέμα, παιδιά, είναι φοβερό, έτσι, είναι φοβερό. Γιατί, ποιος είναι ο τίτλος? Ένα καρμικό γεγονός που σε φέρνει κοντά στη δικαίωση. Τροχός της τύχης. Μία από τις 2 πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Και φυσικά αναφέρεται σε γεγονότα που έρχονται στη ζωή μας πέραν του ελέγχου μας. Μεγάλη Αρκάνα είναι έτσι κι αλλιώς. Και γυρίζει ο τροχός 180 μοίρες. Και να και η δικαίωση. Δηλαδή οι 2 κάρτες οι οποίες ακριβώς περιγράφουν το σημερινό μας θέμα και το σημερινό μας ζητούμενο είναι εδώ παρούσες και οι 2 στο δικό σας άνοιγμα. Γι' αυτό σας λέω. Και τίποτε άλλο, να μην ανοίξω καμία άλλη κάρτα, είμαστε σούπερ, είσαστε σούπερ. Λοιπόν, δικαιοσύνη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού, απλή αναφορά. Για μένα το μήνυμα είναι πολύ ξεκάθαρο εδώ και πάρα πολύ σαφές και το πιστεύω ότι πραγματικά για ό,τι ο καθένας σας, έτσι δεν μπορώ να ξέρω, ούτε οι κάρτες μου δίνουν πληροφορίες τέτοιες για ποιο θέμα, θα δούμε μετά όταν θα προχωρήσω να ανοίξω και άλλες καρτούλες, αν θα έχουμε κάποια κατεύθυνση. Αλλά με τις 2 πρώτες αυτές κάρτες το θεωρώ δεδομένο ότι θα δικαιωθείτε όπου ο καθένας σας θέλει να δικαιωθεί. Και φυσικά αυτό θα γίνει μετά από ένα καρμικό γεγονός. Γιατί ο τροχός της τύχης φέρνει στη ζωή μας απρόσμενα γεγονότα. Εξελίξεις και καταστάσεις που δεν τις περιμένουμε. Τώρα, όσον αφορά τη δικαιοσύνη, είναι πάρα πολύ αυστηρή κάρτα στην Ταρό και περισσότερο άπτεται η ερμηνεία της με της θείας δίκης και λιγότερο με της δικαιοσύνης κυριολεκτικά. Όχι ότι δεν μπορεί να αναφέρεται και κυριολεκτικά σε κάτι δικαστικό, έτσι. Όμως, ο αυτοκράτορας είναι αυτός που είναι κυριολεκτικά η δικαιοσύνη σύμφωνα με τον νόμο κλπ. Στην Ταρό, ενώ η δικαιοσύνη είναι ακριβώς αυτό του ό,τι κάνεις, αυτό θα λάβεις. Και αυτό είναι και το μάθημά της, ότι δηλαδή πρέπει όταν έρχεται η στιγμή να επιλέξουμε, να επιλέγουμε τη δίκαιη και αμερόληπτη οδό, γιατί δεν θα πάρουμε αυτό που ελπίζουμε ή αυτό που περιμένουμε, αλλά αυτό που μας αξίζει. Άρα λοιπόν θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Επίσης, να πω και αυτό για τον τροχό της τύχης, γιατί πολλές φορές βέβαια οι άνθρωποι θέλουμε όλα να γίνονται τη στιγμή που εμείς τα θέλουμε. Γιατί κάποια στιγμή κουραζόμαστε και να περιμένουμε, έτσι. Όμως ο τροχός της τύχης αναφέρει στην ερμηνεία του ότι υπάρχουν περιπτώσεις που χρειάζεται χρόνος προκειμένου να ολοκληρωθεί μία κατάσταση και μετά να γυρίσει ο τροχός. Πάμε να συνεχίσουμε παρακάτω να δούμε τι άλλο θα δούμε. Τι είναι το 4 μπαστούνι, wow. Τι super wow κάρτα έχετε εδώ.
Λοιπόν, σας το είπα και με τις δύο πρώτες κάρτες, έτσι. Είναι βέβαια κάρτα βάσης. Παρ' όλα αυτά έχει, που σημαίνει δηλαδή ότι είναι δική σας κάρτα και ότι μπορεί να είναι ο λόγος για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Παρ' όλα αυτά, είναι μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό, δείχνει θεμελίωση, δείχνει καινούρια πράγματα στη ζωή σας, τα οποία δεν έρχονται από μόνα τους, είναι αποτέλεσμα της δικής σας σκληρής δουλειάς και προσπάθειας. Είναι μια κάρτα που μπορεί να αναφέρεται σε αλλαγή σπιτιού, σε αγορά σπιτιού, σε οτιδήποτε έχει να κάνει με σπίτι. Πολλές φορές αναφέρεται και σε γάμο, όχι πάντα βέβαια. Σε κάθε περίπτωση είναι μια κάρτα θεμελίωσης, κάτι θεμελιώνεται και η κάρτα σας καλεί να γιορτάσετε. Να νιώσετε περήφανοι για τον εαυτό σας και φυσικά να απολαύσετε τη στιγμή σας. Η δουλειά δεν έχει τελειώσει, συνεχίζετε. Και αν θέλετε να συνεχίσετε να έχετε έτσι θετικά αποτελέσματα, θα πρέπει να συνεχίσετε να εργάζεστε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Τώρα, να σας πω επίσης ότι πολλές φορές όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα, είναι πολύ πιθανό η ζωή σας να ακολουθήσει έναν καινούριο δρόμο. Μια καινούρια δουλειά, μια καινούρια καριέρα, μια καινούρια σχέση, κάτι. Υπότις μπαστούνι, πολύ φωτιά έχετε παιδιά εσείς εδώ. Πήραμε φωτιά, έτσι. Υπότις μπαστούνι, η αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του τοξότη. Πολύ δημιουργική κάρτα. Ούτως ή άλλως τα μπαστούνια είναι κάρτες πολύ υψηλής δημιουργικότητας. Εδώ έχουμε τη χαρά της ζωής, κυριολεκτικά. Τοξότης, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας. Έχουμε τον ενθουσιώδη υπό την μπαστούνι, είναι η προσωποποίηση της χαράς, θέλει να ζει τη ζωή στο έπακρο, να γελάει δυνατά, να ερωτεύεται. Κάποιες φορές μπορεί να στέλνει και το μήνυμα ότι ίσως η ζωή σας αυτή τη στιγμή να παρουσιάζει έτσι μια στασιμότητα και ότι πρέπει να βρείτε δημιουργικές διεξόδους. Καθώς επίσης προειδοποιεί και για βιαστικές αποφάσεις, τις οποίες ίσως να μετανιώσετε. Λοιπόν, τρίτη καρτούλα, εδώ έχουμε τον Αρχιερέα, παιδιά. Αρχιερέας λοιπόν και αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Τώρα, ο Αρχιερέας τι λέει? Υπακοή στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες. Ένα αυτό. Δεύτερον, μπορεί να αναφέρεται σε γάμο. Δεύτερη φορά στο δικό σας άνοιγμα, έτσι. Και ακόμα βέβαια μπορεί να αναφέρεται σε σπουδές. Οποιουδήποτε είδους. Από το να μάθετε ένα χόμπι, μέχρι κάτι δηλαδή που αγαπάτε, π.χ. την αγιογραφία λέμε τώρα. Και να γραφτείτε σε κάποια σχολή να μάθετε πώς θα κάνετε κιόλας την αγιογραφία. Γιατί δεν αρκεί να μας αρέσει κάτι και να το αγαπάμε, πρέπει να αρχίσουμε να το κάνουμε κιόλας, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, μέχρι να κάνετε μάστερ, μεταπτυχιακά, διδακτορικά, τα πάντα όλα είναι εδώ και επίσης αναφέρονται και με πολύ θετικό τρόπο στις ερμηνείες της κάρτας. Άσος Παθή. Ξεκαθαρίσματα, παιδιά, θα γίνουν κάποια σημαντικά, δηλαδή πρέπει να γίνουν αυτά τα ξεκαθαρίσματα. Δεν ξέρω τι υπόλοιπα μπορεί να υπάρχουν. Η αλήθεια είναι ότι το άνοιγμά σας μέχρι στιγμής δεν έχει παρουσιάσει κανένα πρόβλημα.
Λοιπόν, οπότε δεν ξέρω πού θα κάνετε τα ξεκαθαρίσματα ή πού θα γίνουν, εν πάση περιπτώσει, αλλά πάντως θα γίνουν. Για να δούμε εδώ τι έχουμε. Άσος, κούπα, 2 άσους μάλιστα. Οι 2 συγκεκριμένοι άσοι έχουν μια πολύ... Όπα, μου έφυγαν όλες οι καρτούλες, είναι καινούργιες αυτές παιδιά και γλιστράνε απίστευτα, απίστευτα γλιστράνε. Λοιπόν, εντάξει, τις έπιασα. Άσος κούπα και άσος σπαθί. Ξέρετε τι σημαίνουν αυτές οι 2 καρτούλες μαζί? Εδώ έχουμε να κάνουμε με σχέσεις αγάπης και μίσους, παιδιά. Το μίσος σας το βάλουμε εντός εισαγωγικών. Δεν είναι και από τις πιο αγαπημένες μου λέξεις. Οπότε, τι γίνεται εδώ? Τι γίνεται εδώ? Κάτι γίνεται. Κάτι μας αποκαλύπτεται. Για να δούμε και την τρίτη μας καρτούλα. 8 κούπα, μάλιστα. Κάποιος έχει φύγει, εσείς έχετε φύγει, τέλος πάντων ένας χωρισμός εδώ υπάρχει και πιθανότατα να είναι αυτός ο λόγος που θέλετε να δικαιωθείτε. Και το θεωρώ πολύ λογικό. Λοιπόν, 4 σπαθί. Δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή με τον συγκεκριμένο άνθρωπο αυτή τη στιγμή. Για να δούμε αν θα έχετε στο μέλλον. Βασίλισσα πεντάκτηνο. Wow. Έχουμε και το ζώδιο του εγώ καιρού. Εδώ. Και εδώ έχουμε ένα πολύ μεγάλο ναι βέβαια. Αναφορικά με το αν θα αλλάξει κάτι ανάμεσά σας με αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί τα πεντάκτηνα είναι πάντοτε κάρτες μεγάλης σταθερότητας. Η συγκεκριμένη βασίλισσα είναι ο άνθρωπος βράχος για τους ανθρώπους της και επίσης είναι πιστή στις σχέσεις της, αφοσιωμένη, της αρέσει να φροντίζει. Μάλιστα, έχουμε λοιπόν εδώ και ερωτικές εξελίξεις. Μπορεί να είναι μία σχέση με πολύ πηγενέλα. Η καρτούλα πετάχτηκε και είναι ο υπότης πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου, της Παρθένου. Αλλά έχουμε και τα 3 ζώδια της γης εδώ, Ταύρος, εγώκερος και Παρθένος. Μάλιστα, οκ. Λοιπόν, και ένα της φωτιάς, τοξότης. Και ένα του αέρα, ζυγός. Λοιπόν, άλλη μία καρτούλα. Για να κλείσουμε και αυτό το άνοιγμα. Δύναμη. Ήρθε και το ζώδιο του Λέοντα να προσθεθεί εδώ στην παρέα μας. Οκ. Λοιπόν, κοιτάξτε, εγώ θεωρώ ότι αναφορικά με κάτι επαγγελματικό σας περιμένει ένας θρίαμβος. Το πιστεύω, δηλαδή έχουμε 3 κάρτες οι οποίες σας οδηγούν προς τα εκεί. Αναφορικά με κάποιο αισθηματικό θέμα, το οποίο τη μία είστε μαζί, την άλλη χώρια, τη μία μαζί, την άλλη χώρια, θα έχετε και πάλι επιστροφή αυτού του ανθρώπου, όχι σύντομα, τα πεντάκτηνα κινούνται πάρα πολύ αργά, αλλά θα ξαναγυρίσει. Φαντάζομαι, τουλάχιστον έτσι όπως τα βλέπω εγώ εδώ, ότι αυτό έχει γίνει πολλές φορές στο πήγαινέλα. Και εδώ έχετε ένα πολύ δυνατό μήνυμα, όσες και όσοι θέλετε να το ακούσετε και να το ακολουθήσετε. Η δύναμη, η οποία αναφέρεται πάντοτε στην εσωτερική μας δύναμη και στο πόσο πολύ με τη δύναμη της υπομονής μπορούμε να πετύχουμε τα πάντα στη ζωή μας, λέει λοιπόν το εξής, ότι ο δυνατός άνθρωπος είναι αυτός ο οποίος αναγνωρίζει τα πάθη του, τις αδυναμίες του, τους φόβους του και τα τιθασεύει. Όπως ακριβώς η γυναίκα το λιοντάρι στην απεικόνιση της κάρτας. Και δεν αφήνει αυτά να οδηγούν τη ζωή του, αλλά εκείνος κρατά το τιμόνι της ζωής του και το οδηγεί όπου θέλει, το κατευθύνει όπου αυτός επιθυμεί.
Αυτή είναι η πραγματική μας δύναμη, οπότε ίσως πρέπει να πάρετε κάποιες πολύ σημαντικές αποφάσεις αναφορικά με τη σχέση. Διαφορετικά, είπαμε, στα επαγγελματικά, αν περιμένετε δικαίωση, είναι εμφανέστατο ότι θα δικαιωθείτε και όχι απλά θα δικαιωθείτε, όπως πολλές φορές σας είπα, θα θριαμβεύσετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.